διετία 1989-1991 κορυφώθηκαν οι αντιεπαναστατικές ανατροπές στη Σοβιετική Ένωση και τα σοσιαλιστικά κράτη της Ανατολικής Ευρώπης. Το παγκόσμιο εργατικό και κομμουνιστικό κίνημα πέρασε σε φάση υποχώρησης. Ο διεθνής ιμπεριαλισμός και μαζί του διάφοροι αυτοαποκαλούμενοι αριστεροί και άλλοι μετανοημένοι πρώην κομμουνιστές έσπευσαν να πανηγυρίσουν τη νίκη τους. Έκαναν λόγο για το τέλος της ιστορίας. Είπαν ότι ο καπιταλισμός είναι το τελευταίο στάδιο της κοινωνικής εξέλιξης. Είπαν ότι έρχεται μια εποχή ειρήνης, ασφάλειας, ευημερίας και ελευθερίας. Τίποτα από όλα αυτά δεν αποδείχθηκε αληθινό. Το ξέρουν και οι ίδιοι. Γι' αυτό κάθε χρόνο δαπανώνται από τα πάσης φύσεως αστικά επιτελεία ασύλληπτα ποσά στην επιχείρηση παραχάραξης της ιστορίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κυβερνήσεις και τα ιδρύματα των καπιταλιστικών κρατών, οι φανερές και μυστικές τους υπηρεσίες, ξοδεύουν εκατομμύρια σε συνέδρια και φόρουμ, σε πανεπιστημιακές μελέτες, κινηματογραφικές ταινίες, βιβλία, κόμιξ, τραγούδια, βιντεοπαιχνίδια, κατευθυνόμενα ρεπορτάζ, στημένες συνεντεύξεις, σε μια ολόκληρη βιομηχανία παραπληροφόρησης. Σκοπός τους είναι να αφοπλίσουν το εργατικό κίνημα, να πείσουν την εργατική τάξη και τους λαούς ότι το σύστημα της εκμετάλλευσης είναι μονόδρομος, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική οικονομία και κοινωνία που να έχει στο επίκεντρο την πλειοψηφία και τις ανάγκες της, αντί για τα αμύθιτα πλούτη μιας μειοψηφίας που εκτός από άχρηστη αποδεικνύεται όλο και πιο επιζήμια για την κοινωνική πρόοδο. The Vopos that we find on duty here on the border are hardened communists. They are dedicated to their cause. They have been indoctrinated in the beliefs and ideologies of the communist philosophy since their youth. Across the border, Vopos, East German People's Police, armed and backed up by Soviet might, are determined to prevent any more East Berliners from crossing into the American zone of the city. They also threaten our legitimate rights of entry into East Berlin. There is one sign the Soviets can make that would be unmistakable, that would advance dramatically the cause of freedom and peace. Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev, tear down this wall. The free people on both sides of the wall worked in unison to chip it away, piece by piece, until this monument to tyranny was completely destroyed. You're watching An American Moment. But even with massive housing projects and lots of clever propaganda, it took a wall to keep the people of East Berlin from leaving. Στην εποχή του όμως το τείχος του Βερολίνου αποτελούσε την πιο απειλητική, καταπιεστική και στοιχειωμένη κατασκευή στον κόσμο. Η ιστορία δεν ολοκληρώθηκε τότε. Η πτώση του τείχους άνοιξε το δρόμο για τη συμφιλίωση. Μέσα σε ένα χρόνο η λαϊκή δημοκρατία της Γερμανίας δεν υπήρχε πια. Την ύψωση του τείχους την επέβαλε ο ιμπεριαλισμός. Αν δεν υπήρχε ο ιμπεριαλισμός και ο καπιταλισμός, ναι, στο γύρω-γύρω εκεί στις άλλες χώρες, ναι, δεν θα θέλανε να φύγουν από την Ανατολική Γερμανία να πάνε να ζήσουν σαν άνθρωποι. Στα εκατοντάδες αφιερώματα που έχουν γραφτεί και σκηνοθετηθεί, απουσιάζει μονίμως ένα στοιχειώδες γεγονός.
Οποιοσδήποτε θέλει να ασχοληθεί με την ιστορική περίοδο διαμόρφωσης των δύο γερμανικών κρατών μετά τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου πρέπει να πάρει υπόψη το εξής. Το Βερολίνο, δυτικό και ανατολικό, ήταν πολύ μακριά από τη Δυτική Γερμανία, μέσα στην καρδιά της Ανατολικής. Τα σύνορα μεταξύ δυτικής και ανατολικής πλευράς του Βερολίνου δεν είχαν καμία σχέση με τα σύνορα μεταξύ της Ομοσπονδιακής και της Λαοκρατικής Δημοκρατίας της Γερμανίας. Αυτή η αποσιώπηση δεν οφείλεται σε τεράστια σύμπτωση ή σε παιχνίδι της τύχης. Η αιτία της είναι προφανής. Κάθε λογικός άνθρωπος, ανεξαρτήτως των πολιτικών του απόψεων, δεν μπορεί παρά να βρίσκει εντελώς φυσιολογική την επιθυμία ενός κράτους να προφυλαχθεί από ένα άλλο ανοιχτά εκθετικό κράτος. Πόσο μάλλον όταν ένα τμήμα της ίδιας του της πρωτεύουσας δεν του ανήκει. Και ακόμα περισσότερο αν κατανοήσει ότι αυτό συνέβη μέσα στην καρδιά του ψυχρού πολέμου, στην κορύφωση της αντιπαράθεσης του κόσμου των εργατών και του κόσμου των αφεντικών. Όταν οι ίδιοι ιμπεριαλιστές ανοιχτά δήλωναν ότι το Δυτικό Βερολίνο είναι παλού και στην καρδιά του σοσιαλισμού. Όταν σε αυτή την πόλη συνέβη ίσως η μεγαλύτερη συγκέντρωση πρακτόρων και όπλων στα χρονικά, ανακάτοικο και τετραγωνικό μέτρο. Wasserstoffmelonen will man uns servieren und wenn's geht Europa blitzatomisieren. Ein Darum, ein bloß, weil der Bombenregen Dollarsegen bringt. Ja, bloß, weil der Bombenregen Dollarsegen bringt. Στις 9 Μάη του 1945, η ναζιστική Γερμανία συνθηκολογεί ανεφόρων με τους συμμάχους. Ο κόκκινος στρατός ολοκληρώνει το μεγαλύτερο πολεμικό έπος στην ιστορία, καρφώνοντας την κόκκινη σημαία στο Reichstag. Η Σοβιετική Ένωση έχει σηκώσει το συντριπτικά μεγαλύτερο βάρος του πολέμου, έχοντας κερδίσει το σεβασμό ολόκληρης της προοδευτικής ανθρωπότητας. Τον Ιούνιο, Σοβιετική Ένωση, Ηνωμένες Πολιτείες, Βρετανία και Γαλλία υπογράφουν διακήρυξη για το χωρισμό της Γερμανίας σε 4 ζώνες κατοχής και του Βερολίνου σε 4 τομείς. Τον Ιούλιο, στη διάσκεψη του Πότσνταμ, μεταξύ των Στάλιν, Τσόρτσιλ και Τρούμαν, αποφασίστηκε με επιμονή της σοβιετικής πλευράς η δημιουργία ενός ενιαίου αποστρατικοποιημένου και αποναζιστικοποιημένου δημοκρατικού γερμανικού κράτους. Οι καπιταλιστές δεν είχαν σκοπό να τηρήσουν ούτε λέξη από όσα υπέγραφαν. Ρίχνουν αμέσως 2 πυρηνικές βόμβες στην Ιαπωνία, χωρίς καμία απολύτως στρατιωτική αναγκαιότητα για να επιβάλλουν κλίμα τρομοκρατίας και προσλαμβάνουν στα επιτελεία τους εκατοντάδες στελέχη των Ναζί για να συνεχίσουν με καλύτερους όρους την αντικομμουνιστική τους εκστρατεία. Από το 1946 λένε ανοιχτά ότι θέλουν 2 Γερμανίες και όχι 1, υπό το φόβο να πάρουν την εξουσία οι εργάτες και στο δυτικό της τμήμα. Τον ίδιο χρόνο, οι 3 δυτικές ζώνες κατοχής υπογράφουν συμφωνία ενοποίησής τους, καταπατώντας κατάφορα το Πότσνταμ. Το 1948 καθιερώνουν νέο, ξεχωριστό νόμισμα για τη δυτική πλευρά, το γερμανικό μάρκο. Η ανατολική πλευρά βρέθηκε πρωτετελεσμένον και αναγκάστηκε να καθιερώσει και αυτή νέο νόμισμα, το ανατολικογερμανικό μάρκο. Το 1949 στη δυτική πλευρά ιδρύεται επίσημο ξεχωριστό καπιταλιστικό κράτος με την ονομασία Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας και πρωθυπουργό τον Κόνραντ Αντενάουερ. Η Ανατολική Ζώνη βρίσκεται ξανά πρωτοτελεσμένον και προχωρά στην ίδρυση της Λαοκρατικής Δημοκρατίας της Γερμανίας με πρώτο πρόεδρο τον Βίλχελμ Πικ. Ακόμα και μετά από όλα αυτά, Σοβιετικοί και Ανατολικογερμανοί πιέζουν για να μην χωριστεί η Γερμανία στα 2. Προτείνουν επίσημα 2 φορές τη διεξαγωγή δημοψηφίσματος όλων των Γερμανών για αυτό το κορυφαίο θέμα. ΗΠΑ, Αγγλία, Γαλλία και Δυτική Γερμανία αρνούνται, απαγορεύοντας το δημοψήφισμα στη δική τους πλευρά. Το 1952, ο ίδιος ο Στάλιν έστειλε πρόταση στον Αντενάουερ για την αποχώρηση όλων των ξένων στρατευμάτων από το γερμανικό έδαφος και την επανένωση της Γερμανίας. Απορρίφθηκε και αυτή. Το 1955,
Η Δυτική Γερμανία εντάχθηκε στο ΝΑΤΟ και έφτιαξε στρατό, μην αφήνοντας άλλο δρόμο στην Ανατολική από την προσχώρησή της στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας και τη δημιουργία δικού της στρατού. Συμπερασματικά, επί μία δεκαετία, η Σοβιετική Ένωση έδωσε όλες τις δυνάμεις ώστε να μην χωριστεί η Γερμανία. Από την άλλη, οι καπιταλιστές είχαν εξ αρχής καθαρό ότι η εξουσία σε ένα κράτος ή θα είναι δική τους ή της εργατικής τάξης, και έτσι αταλάντευτα επέμειναν ώστε να μην χάσουν έστω τη μισή Γερμανία. Η σοβιετική πλευρά υπερεκτίμησε τον μεταπολεμικό συσχετισμό δυνάμεων μεταξύ σοσιαλισμού και καπιταλισμού. Έβγαλε εσφαλμένα συμπεράσματα που εκφράστηκαν στη λαθεμένη θέση για ειρηνικό κοινοβουλευτικό τράβηγμα μιας χώρας προς το σοσιαλισμό χωρίς σοσιαλιστική επανάσταση. Παρόλα αυτά, η τεράστια φιλειρηνική διαπραγματευτική προσπάθεια της Σοβιετικής Ένωσης δεν μπορεί να αναιρεθεί. Γι' αυτό και όλα τα παραπάνω ιστορικά στοιχεία αποσιωπούνται συνειδητά. Ήδη από το 1945 υπήρχαν δύο Γερμανίες, μία του ναζισμού και μία της αντίστασης. Οι αποφάσεις του Πότσταμ για αποναζιστικοποίηση τηρήθηκαν μόνο στην Ανατολική ζώνη, διότι μόνο εκεί τέθηκαν οι βάσεις για την εργατική εξουσία. Άλλωστε, Άγγλοι, Γάλλοι και Αμερικάνοι καπιταλιστές χρηματοδοτούσαν από τη γέννησή του το ναζιστικό καθεστώς. Δεν είχαν τίποτα να χωρίσουν μαζί του εκτός από τον έλεγχο των αγορών. Ο φασισμός είναι ως γνωστόν καπιταλισμός με άλλη μορφή διακυβέρνησης. Είναι παιδί της εξουσίας των μονοπωλίων όταν αυτή απειλείται από το εργατικό κίνημα. Τα λεγόμενα δημοκρατικά κράτη μαζί με τα φασιστικά είχαν πάνω απ' όλα ένα βασικό εχθρό, τα κομμουνιστικά κόμματα και το σοσιαλισμό. Το 1947 στη Βρετανική ζώνη κατοχής, το 90% των κρατικών υπαλλήλων ήταν οι ίδιοι με το ναζιστικό καθεστώς. Στο πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο της Δυτικής Γερμανίας, υπό τον Αντενάουερ, υπήρχαν περισσότερα μέλη του ναζιστικού κόμματος από ό,τι στην πρώτη κυβέρνηση του Χίτλερ. Με νόμο της Δυτικής Γερμανίας του 1951 αποκαταστάθηκαν 1,5 εκατομμύριο μέλη της Βέρμαχτ και δημόσιοι υπάλληλοι που είχαν απολυθεί λόγω της συμμετοχής τους στο ναζιστικό κόμμα. Αντίθετα, στην Ανατολική ζώνη, μόνο τα 3 πρώτα χρόνια έχασαν τα δικαιώματά τους 520.734 στελέχη και μέλη του ναζιστικού κόμματος. Απαλωτριώθηκαν 3.843 βιομηχανικές επιχειρήσεις που ανήκαν σε εγκληματίες πολέμου. Στις δυτικές ζώνες, οι Ναζί γίνονταν υπουργοί, στρατηγοί, δήμαρχοι, καθηγητές, δημοσιογράφοι, αστυνομικοί και πολλά άλλα. Δεν πρόκειται για σύμπτωση. Η ίδια γραμμή επιβλήθηκε και στα υπόλοιπα καπιταλιστικά κράτη, όπως και στην Ελλάδα, όπου η Μεγάλη Βρετανία, ήδη από το 1944, προστάτευσε και εξόπλισε τους συνεργάτες των Ναζί για να τους ρίξει ξανά στη μάχη εναντίον του ΚΚΕ και του ΕΑΜ Ελλάς. Αυτή η πολιτική συνεχίστηκε και μετά την ήττα του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Για παράδειγμα, το 1959 η κυβέρνηση Καραμανλή έστειλε 800 φακέλους εγκληματιών πολέμου από την Ελλάδα στη Δυτική Γερμανία, όπου και απαλλάχτηκαν όλοι. Ο καγκελάριος της Δυτικής Γερμανίας, Dr. Konrad Adenauer, ο οποίος επεσκέφθη την χώρα μας ως επίσημος ξένος της ελληνικής κυβερνήσεως, φτάνει στο πολιτικό γραφείο και γίνεται δεκτός από τον πρόεδρο της κυβερνήσεως Τατάρχην Παπάγων, μετά το οποίο είχε εγκάρδιον συνομιλία.
Μετά το γεύμα το οποίο παρετέθη προς τιμήν του εις τα ανάκτορα, ο Γερμανός καγκελάριος συνομιλεί με του βασιλέως και της βασιλίσης. Με την επίσκεψη του καγκελαριού εις το αρχαίον στάδιον ετερματίστη το ευλαβές προσκύνημα του επιφανούς τέκνου της Δημοκρατικής Γερμανίας, που ήρθε στην χώρα μας ως φορεύς του ευγενούς πνεύματος της ειρηνικής συνεργασίας των λαών. Έχουμε τη χαρά, τη τιμή να φιλοξενούμε την Πολιτική Ακαδημία της ΟΝΕΔ και του Ιδρύματος Κόνραντ Αντενάουερ, όπως η Νέα Δημοκρατία έχει το Ινστιτούτο Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμανλής, το CDU, το κόμμα της καγκελαρίου Μέρκελ, έχει το Κόνραντ Αντενάουερ, το οποίο είναι από τις βασικότερες κυψέλες παραγωγής πολιτικού λόγου στις μέρες μας στην Ευρώπη σήμερα. Όσο στην Ανατολική Γερμανία δικάζονταν και τιμωρούνταν οι φασίστες εγκληματίες πολέμου, στη Δυτική Γερμανία εξαπολύθηκε κυνηγητό εναντίον όσων αντιστάθηκαν στον ναζισμό, με πρώτους φυσικά τους κομμουνιστές. Στον ποινικό κώδικα της Δυτικής Γερμανίας επανεισάγονται αντικομμουνιστικές διατάξεις που είχαν ψηφίσει οι Ναζί. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Γερμανίας τίθεται ξανά παράνομο και μαζί του άλλες 80 οργανώσεις που θεωρήθηκαν φιλοκομμουνιστικές. Ασκείται δίωξη σε 200.000 άτομα και ένα κύμα απολύσεων. Όποιος επιθυμεί να προσληφθεί υποχρεούται να υπογράψει ότι δεν ανήκει στο Κομμουνιστικό Κόμμα ή σε φύλλα προσκύμενες οργανώσεις. Το δίθεν δημοκρατικό Δυτικό Βερολίνο, με τη στήριξη των δίθεν δημοκρατικών χωρών της Δύσης, έγινε το καλύτερο καταφύγιο και πλυντήριο του ναζισμού. Μέχρι και σήμερα δεν έχει γίνει η αποκατάσταση των διοχθέντων με τους αντικομμουνιστικούς νόμους της δεκαετίας του 50, ενώ το σημερινό γερμανικό κράτος εξακολουθεί να πληρώνει κάθε μήνα περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ για συντάξεις παλιών ναζί και δοσιλόγων. Το Δυτικό Βερολίνο επιλέχθηκε από την πρώτη στιγμή ως παγκόσμιο αντικομμουνιστικό κέντρο. Εκεί δρούσαν πάνω από 80 οργανώσεις κατασκοπίας με υψηλή χρηματοδότηση, όπως η CIA και η δυτικογερμανική BND, με επικεφαλής τον αρχηγό των ναζιστικών μυστικών υπηρεσιών Γκέλεν. Το 2007, γερμανική εφημερίδα αποκάλυψε ότι μόνο η BND είχε 10.000 πράκτορες στην Ανατολική Γερμανία. Από την πρώτη στιγμή οργανώθηκαν υπονομευτικές ενέργειες σε εργοστάσια, στο μεταφορικό και ενεργειακό δίκτυο, σε υπηρεσίες και σπίτια, με σαμποτάζ, πυρπολίσεις, εκρήξεις και δολοφονίες. Ταυτόχρονα δημιουργούνταν αντικομμουνιστικοί σύλλογοι και περιοδικά με την κάλυψη δίθεν πολιτιστικών και ανθρωπιστικών δράσεων, ενώ έφταναν πραγματικά τους εκατοντάδες οι ραδιοφωνικοί και τηλεοπτικοί σταθμοί που από τα σύνορα της Δυτικής Γερμανίας εξέπεμπαν κάθε λογής προπαγάνδα, ψευδείς ειδήσεις, ως και ανοιχτό κάλεσμα για αντεπανάσταση. But an Iron Curtain cannot stop the transmission of radio waves which pass overhead. Munich in West Germany is about 100 miles from the Iron Curtain. In this historic city is located the headquarters of Radio Free Europe. Here in this building,
Programs are produced that break the communist communications monopoly in 5 formerly independent countries of Eastern Europe. Programs that oppose communism with the truth. Η λεγόμενη X-Day, δηλαδή η μέρα της επέμβασης ενάντια στην Ανατολική Γερμανία, ορίστηκε για τις 17 Ιουνίου του 1953. Όπως έγραφε το Spiegel, το σχέδιο είναι καλό και έτοιμο. Μας λείπει μόνο μία αφορμή. Η αντεπαναστατική απόπειρα εκείνης της ημέρας αποκρούστηκε με την ηρωική δράση των οπλισμένων εργατών και τη διεθνιστική βοήθεια του Κόκκινου Στρατού. Ο στόχος για μια δεύτερη X-Day προσεγγίστηκε τον Ιούλιο του 1961. For West Berlin, lying exposed 110 miles inside East Germany, surrounded by Soviet troops and close to Soviet supply lines, has many roles. It is more than a showcase of liberty, a symbol, an island of freedom in a communist sea. It is even more than a link with the free world, a beacon of hope behind the Iron Curtain. Εκείνο το μήνα καταγράφηκαν 105 προκλήσεις στα σύνορα με το Ανατολικό Βερολίνο. Σαμποτέρ έβαλαν φωτιά στο σταθμό παροχής ρεύματος της πόλης, στη λεωφόρο Λένιν και στο Πανεπιστήμιο Χούμπολτ. Ο Δυτικός Υπουργός Άμυνας Στράους δήλωνε έτοιμος για γερμανικό εμφύλιο πόλεμο. Εισηγήθηκε εξοπλισμό με πυρηνικά όπλα και αύξηση του στρατού κατά 50%. Η CIA εισηγήθηκε τη δημιουργία ένοπλων ομάδων στο ανατολικό έδαφος, ενώ νατοϊκά τάγκς εισέβαλαν μέσα στο Ανατολικό Βερολίνο από την πύλη του Βραντεμβούργου. Απέναντι σε αυτές τις απίστευτες προκλήσεις, στις 13 Αυγούστου με απόφαση της Βουλής της Λαϊκής Γερμανίας ξεκίνησε η ανέγερση του τείχους γύρω από το Δυτικό Βερολίνο, γνωρίζοντας ότι αυτό θα επιφέρει δυσκολία σε πολλές οικογένειες και στην καθημερινότητα των πολιτών, θέτοντας όμως σε προτεραιότητα την υπεράσπιση της εργατικής εξουσίας. Τα νοητά σύνορα που πριν περνούσαν μέσα από αυλές σπιτιών και δρόμους έγιναν πλέον δύσκολα προσπελάσιμα στους κάθε λογής πράκτορες και σαμποτέρ. Ένα σαφώς πιο χρήσιμο για την ιστορική έρευνα ερώτημα θα ήταν το γιατί η Ανατολική Γερμανία καθυστέρησε τόσο πολύ στη φύλαξη των συνόρων γύρω από την ίδια της την πρωτεύουσα και όχι το αν είχε ή δεν είχε το δικαίωμα να αμυνθεί στους εχθρούς της. Άλλωστε, προκαλεί τεράστια ερωτηματικά το γιατί δεν αναφέρεται σε κανένα από τα εκατοντάδες αφιερώματα που κυκλοφορούν ότι την περίοδο ανέγερσης του τείχους υπηρετούσαν στη διοίκηση του ΝΑΤΟ 136 Γερμανοί στρατηγοί και ναύαρχοι καταδικασμένοι για εγκλήματα πολέμου, ενώ ο ίδιος ο πρόεδρος της Διαρκούς Στρατιωτικής Επιτροπής του ΝΑΤΟ ήταν ο Χάισιγκερ, αρχηγός του στρατιωτικού επιτελείου του Χίτλερ. Sandhurst and a greeting from the Commandant for General Speidel. Who would have predicted after World War II that a German general, once Rommel's Chief of Staff, would now be inspecting future officers of the British Army at the Royal Military Academy? General Speidel, however, is NATO Commander-in-Chief, Land Force Central Europe, and had simply come over here on an official visit.
am 13. August. Der Brand bekam eins auf den Hut. Ihr glaubt ja nicht, wie gut das tut. Und als er wieder zu sich kam, fing's ihm zu dämmern an. Dem einen bringt die 13 Pech, dem anderen bringt sie Glück. Doch was man mal verloren hat, bekommt man nicht zurück. Die armen Ostbüros, was machen die jetzt bloß? Wer anderen an... Ο ισχυρισμός ότι το τείχος χτίστηκε δήθεν για να μην δραπετεύσει ο κόσμος προς τη Δυτική Γερμανία δεν αντέχει σε καμία κριτική, σύν του ότι συνιστά γεωγραφικό ανέκδοτο. Βεβαίως, δεν ήταν λίγοι οι πρώην Ναζί, οι πρώην μεγαλοειδιοκτήτες και άλλοι από τα ανώτερα μεσαία στρώματα που είχαν λόγους να εχθρεύονται το σοσιαλισμό, ούτε ήταν λίγοι όσοι μετανάστευσαν εξαιτίας συγγενικών και άλλων δεσμών. Αυτό όμως δεν αφορά την πλειοψηφία των πολιτών της λαϊκής Γερμανίας που εξασφάλισαν με τον αγώνα τους επίπεδο ζωής και δικαιώματα που οι πολίτες των δυτικών χωρών δεν μπορούσαν ούτε να ονειρευτούν. Τα περί χιλιάδων νεκρών στο τείχος φυσικά και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα, όπως και τα περί πολλών εκατομμυρίων μεταναστών προς τη Δυτική Γερμανία. Και οι δύο αριθμοί άλλωστε χρόνο με το χρόνο αυξάνονται στα κάθε λογής αντικομμουνιστικά αφιερώματα. Όλα τα στοιχεία επιβεβαιώνουν ότι μεταναστευτικό ρεύμα υπήρχε σταθερά τόσο από όσο και προς την Ανατολική Γερμανία, με το πρώτο να υπερτερεί σε μέγεθος. Όμως κάθε ιστορικός που σέβεται τον εαυτό του δεν πρέπει να κρύβει ότι η Δυτική Γερμανία απέκτησε οικονομικό πλεονέκτημα λόγω της τεράστιας βοήθειας από το αμερικάνικο σχέδιο Marshall, ενώ στη λαϊκή Γερμανία δεν γινόταν να δοθεί αντίστοιχη στήριξη από τη Σοβιετική Ένωση καθώς βγήκε από τον πόλεμο καταρακωμένη. Επίσης, η λαϊκή Γερμανία αιμουραγούσε οικονομικά, καθώς με τεχνητούς τρόπους η νομισματική ισοτιμία δυτικού και ανατολικού μάρκου κειμενόταν στο 1/4, ενώ σημαντικός αριθμός κατοίκων του Ανατολικού Βερολίνου, ενώ απολάμβανε τις ανώτερες κρατικές παροχές του σοσιαλισμού, εργαζόταν στο δυτικό. Επιπλέον, η Ανατολική Γερμανία κατέβαλε το 98% του συνόλου των γερμανικών πολεμικών αποζημιώσεων, ενώ η Δυτική, που ήταν τριπλάσια πληθυσμιακά και γεωγραφικά, έδωσε μόνο το υπόλοιπο 2%. Σε αυτά πρέπει να συνυπολογιστεί ότι τα εδάφη της Δυτικής Γερμανίας πλεονεκτούν με διαφορά σε πλουτοπαραγωγικές πηγές. Και κάτι ακόμα. Ο ίδιος ο δήμαρχος του Δυτικού Βερολίνου δήλωνε ότι ο μισός λαός της Ανατολικής Γερμανίας είναι λαός οπλισμένος, όπως συμβαίνει πάντα εκεί που η εργατική τάξη, παίρνοντας την εξουσία, οικοδομεί μετεμποδίων και άθλων τη νέα, ανώτερη κοινωνία, διατηρώντας μέσω των επιτροπών περιφρούρησης της Επανάστασης, μέσω του δικού της λαϊκού στρατού και αστυνομίας και άλλων κομμουνιστικών εργατικών οργανώσεων, τον οπλισμό της. Συνεπώς, σε ποιες βάσεις στηρίζεται άραγε η προπαγάνδα που θέλει τα σοσιαλιστικά κράτη να είχαν δέσμιους και καταπιεσμένους πολίτες, να ήταν χώρες στρατόπεδα συγκέντρωσης, ανελεύθερες και ολοκληρωτικές?
Η διεθνή στρατηγική του καπιταλισμού ήταν αρχικά η ανατροπή του σοσιαλισμού με στρατιωτικό χτύπημα. Αργότερα, επιλέχθηκε ταυτόχρονα με την εξαντλητική κούρσα των εξοπλισμών υπό την απειλή ενός πυρηνικού ολοκαυτώματος το δόγμα της αλλαγής μέσω της προσέγγισης, ώστε η εργατική εξουσία να ανατραπεί από τα μέσα και από τα πάνω, όπως τελικά έγινε. Στη Γερμανία αυτό σηματοδοτήθηκε με την πτώση του τείχους του Βερολίνου. Παρά τις λυσαλές επιθέσεις, ο σοσιαλισμός που οικοδομήθηκε τον 20ο αιώνα θα μπορούσε να αντέξει και να επεκταθεί αν δεν συνέβαιναν μια σειρά παρεκκλήσεις και υποχωρήσεις σε βασικές αρχές της θεωρίας του επιστημονικού κομμουνισμού. Ακόμα και έτσι, ο σοσιαλισμός απέδειξε την ανωτερότητά του. Εκτόξευσε τις παραγωγικές δυνατότητες, πετυχαίνοντας οικονομικά θαύματα. Εξάλειψε την ανεργία, αναδείχθηκε σε ανώτερου τύπου δημοκρατία. Έθεσε βάσεις για την εξάλειψη της γυναικείας ανισοτιμίας. Εξασφάλισε υψηλού επίπεδου δωρεάν παροχές σε υγεία, παιδεία, πρόνοια, ασφάλιση και διακοπές για όλους. Υλοποίησε τεράστια προγράμματα λαϊκής κατοικίας, φροντίδας του παιδιού και της μητέρας. Εξέλιξε όλες τις θετικές και θεωρητικές επιστήμες. Έριξε τον εργάσιμο χρόνο και την ηλικία συνταξιοδότησης. Χάρισε μια άνευ προηγουμένου πολιτιστική και επιμορφωτική άνθηση. Ανέπτυξε τον μαζικό λαϊκό αθλητισμό. Μείωσε δραματικά τη χρήση ναρκωτικών ουσιών, την εγκληματικότητα, την πορνεία. Συνέβαλε στη διασφάλιση της ειρήνης. Βοήθησε ηθικά και υλικά όλους τους αγωνιζόμενους λαούς και τα κινήματά τους. Ήταν το φόβητρο των πολεμοκάπηλων και των εκμεταλλευτών. Ήταν ο εφιάλτης των παρασίτων και η ελπίδα των καταπιεσμένων.
Οι ιμπεριαλιστές μπορούν να πανηγυρίζουν την νίκη τους, όμως η πραγματικότητα δείχνει πως το σύστημά τους έχει σαπίσει. Γεννάει κρίσεις, πολέμους, φτώχεια, προσφυγιά, φασισμό, καταστροφή του περιβάλλοντος. Φρενάρει την τεράστια ανάπτυξη που θα μπορούσε να πετύχει η ανθρωπότητα αν έβγαζε από τη μέση μία μειοψηφία μεγαλομετόχων που διαθέτει στους λογαριασμούς της πλούτο όσο δισεκατομμύρια άνθρωποι μαζί. Αν κάποιος δεν βγήκε ωφελημένος από τις ανατροπές, είναι η τεράστια πλειοψηφία του πληθυσμού της γης. Αν κάποιος δεν βγήκε ωφελημένος από όσα σηματοδότησε η πτώση του αντιφασιστικού προστατευτικού τείχους του Βερολίνου, είναι ο ίδιος ο γερμανικός λαός που έχασε την πατρίδα του. Άλλωστε, όσο σε όλη την Ιφίλιο υψώνονται τα αληθινά τείχη του έσχους και της ντροπής, για τα οποία δεν γίνεται λόγος, σήμερα στη Γερμανία εξαπλώνεται το φαινόμενο νοσταλτζή, δηλαδή η νοσταλγία για το σοσιαλιστικό παρελθόν. Το ίδιο ισχύει στη Ρωσία και σε άλλες πρώην σοσιαλιστικές χώρες. Και αυτό παρά τα λάθη και τις αδυναμίες του σοσιαλισμού που γνωρίσαμε, παρά την αντικομμουνιστική προπαγάνδα. Also jedenfalls, wenn Sie schon über Reformen reden wollen, so möchte ich Ihnen sagen, dass Rosa Luxemburg ja schon die bekannte Yunus-Broschüre geschrieben hat, Sozialreform oder Revolution. Wir waren stets für die Revolution und gleichzeitig für Reformen. Und wenn Sie die Frage stellen, der Reformfähigkeit, so möchte ich Ihnen sagen, wir haben 100-mal unter Beweis gestellt, dass wir im Dienste der Revolution Reformen durchführen, aufgeschlossen sind für Reformen. Aber nicht für Reformen im Dienste der Konterrevolution. Aber die Idee ist natürlich seit Marx und Engels da, wissenschaftlich begründet, und da kann man auch nicht durch zeitweise Rückschläge wackeln. Η ιστορία δεν γυρίζει πίσω. Δεν μένει όμως και στάσιμη. Η ανθρωπότητα θα προχωρήσει μπροστά όπως πάντα. Γιατί αυτός είναι ο τρόπος της να υπάρχει. Ανεξαρτήτως της θέλησης των ευχαριστημένων με τη σημερινή κατάσταση, ο σοσιαλισμός απέδειξε και στην πράξη την ανωτερότητά του. Είναι το μέλλον. Το φωτεινό, ειρηνικό και ελεύθερο μέλλον των ανθρώπων. Συνεχίζουμε. Ψηλά τη σημαία θα νικήσουμε.